Χιλιάδες οπαδοί του κόμματος Λαός της Ελευθερίας συγκεντρώθηκαν στη Ρώμη σε μια εκδήλωση για την υπεράσπιση του Σίλβιο Μπερλουσκόνη, ο οποίος ισχυρίζεται ότι βρίσκεται άδικα στο στόχαστρο της δικαιοσύνης. Ο Καβαλιέρε χαρακτήρισε αδύναμη και ασταθή την εντολή σχηματισμού κυβέρνησης του Πιερλουίτζι Μπερσάνη, ενώ εμφανίστηκε έτοιμος να επικρατήσει σε μια νέα εκλογική αναμέτρηση. Εάν μετά τη λήψη της επισφαλούς εντολής χθες βράδυ, ο Μπερσάνη και το Δημοκρατικό Κόμμα επιμείνουν σε αυτή τη γελία προσπάθεια να κυβερνήσουν με μια κυβέρνηση μειοψηφίας και το καταφέρουν αυτό, πρέπει να ξέρουν ότι η αντιπολίτευσή μας θα είναι εξαιρετικά σκληρή. Την ίδια ώρα, σε μια παράλληλη συγκέντρωση στο κέντρο της Ρώμης, χιλιάδες Ιταλοί ζητούσαν την απαγόρευση εκλογής του Σίλβιο Μπερλουσκόνη σε δημόσια αξιώματα, εξαιτίας των εκκρεμών υποθέσεων που έχει με τη δικαιοσύνη. Πιστεύουμε ότι κάποιος σαν τον Μπερλουσκόνη δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να έχει το δικαίωμα να εκλεγεί στη Γερουσία αλλά και τη Βουλή. Με απόφαση του πρωτοβάθμιου δικαστηρίου, ο πρώην Πρωθυπουργός είχε καταδικαστεί σε 4 χρόνια φυλάκισης για φορολογική απάτη. Για αυτή την περίοδο εκδικάζεται η έφεση.